Από εκεί που δεν το περίμενα. Ναι, τον κοροϊδεύω λίγο. Ναι, σε κοροϊδεύω λίγο, GGX. Τι να κάνω. Με σχολίασε ο GGX, ο Ακρίτας GGX. Να το λέω και σωστά για να μην λες ότι κάποιοι το λένε λάθος. Γιατί έχω ακούσει, επειδή είχα δει τα υπόλοιπα βίντεο σχολιασμού να λένε πείτε το σωστά ρε φίλε. Δεν κοροϊδεύω, αλλά άλλο το λες GGX, άλλο να το λες X, άλλο να το λες πιπέρι, άλλο να το λες σαλάτι. Ξέρω εγώ. Και ναι, όντως σταμάτησε το βίντεο εκεί πέρα. Ναι, πάτησα λίγο παύση κατά λάθος και έγινε μια βλακιούλα, πώς το λένε αυτό το πράγμα. Ναι. Και επειδή ξέχασα να το πω έτσι, να βαθμολογήσω όλα όμως, ναι, είπα θα δείξει το πρόσωπό μου, αλλά πρέπει να τελειώσω. Μην βιάζεσαι, GGX, μην βιάζεσαι. Λοιπόν, είπα θα βαθμολογήσω κάποια στιγμή και το ξέχασα και βαθμολόγησα στο βίντεο που έσβησα, ναι, και τώρα το είχα ξανανεβάσει και τώρα ξανανεβάζω βίντεο που σας σχολιάζω. Ναι, τώρα όλο αυτό είναι μια λούπα, ό,τι να είναι λούπα. Μ' αρέσει αυτή η λούπα γιατί με κάνει χαρούμενο και ευτυχισμένο, για να ξέρεις, αλήθεια σου λέω. Αν δεν υπήρχες εσύ, αλήθεια, πώς είσαι, ναι, συγγνώμη. Αν δεν υπήρχες εσύ, δεν ξέρω, νομίζω θα ήμουν στεναχωρημένος, δεν ξέρω. Αν και εγώ δεν έκανα την κίνηση, δεν ξέρω, όλο αυτό δεν θα γινόταν με τίποτα. Και ναι, είσαι πολύ παρατηρητικός, έχω TikTok. Ναι, έχω TikTok. Που από εκεί μπορεί να έφαγε spoil. Τέλος πάντων, δεν θα πω κάτι. Όσοι ξέρουνε. Και κάτσε να δω λίγο, να σχολιάσω κι εγώ λίγα κάποια πράγματα και θα δείξω τη μούρη μου, εντάξει, να είμαι δίκαιος. Δεν το περίμενα. Ο Νόιλ Σίλι ή αλλιώς... Λάθος το λες. Νούρ Σίλι είναι. Νούρ Σίλι. Όχι Νόιλ. Δεν είναι αγόρι, είναι κορίτσι. Νούρ Σίλι. Να, το λέω γιατί με διορθώνει, σε διορθώνω. Δίκαια πράγματα. This channel μου απάντησε. Ναι, αυτό είναι το όνομά του, by the way. Το όνομά της. Γιατί αυτό δεν είναι δικό μου κανάλι, είναι της αδερφής μου. Ναι. This channel. Ναι. Γεια σας παιδιά, Κρήτας GGX εδώ. Σήμερα θα σχολιάσουμε έναν τύπα ο οποίος είχε κάνει στο παρελθόν βίντεο για μένα και μετά του απάντησα στο βίντεο σχολιασμού. Ναι, και όλο αυτό τώρα έχει γίνει λούπα, τέλος πάντων. Ξαναπάντησε και διέγραψε τα βιντεάκια αυτά. Και εγώ βλέποντας το λέω ρε... Ναι, και σου είπα, συγγνώμη, δεν φταίω εγώ, φταίει η αδερφή μου, μου τα έσβησε. Και γιατί, πώς το κατάλαβα, πήγα στο κανάλι της και δεν βλέπω τα βίντεο και τη ρωτάω. Να σε ρωτήσω, ρε αδερφή, εντάξει, δεν τη λέω έτσι, το λέω με το όνομά της, απλά δεν θέλω να πω το όνομά της δημόσια, τέλος πάντων, κατάλαβες. Της λέω, ρε αδερφή, τα έσβησες. Μου λέει, ναι. Και έγινε τώρα και άστο ένας πολύ κακός τσακωμός, τέλος πάντων. Και εντάξει, συνεννοήθηκα μαζί της και είπε δεν θα ξανασβήσει ό,τι ανεβάσω. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο έχω να σου πω ότι, ότι αυτό εδώ που βλέπεις, αυτό, δεν ξέρω αν φαίνεται, ναι. Θυμάσαι αυτό εδώ το κανάλι? Ναι, αυτό εδώ είναι δικό μου. Αυτό εδώ σου είχα γράψει σε ένα βίντεο Q&A. Σου είχα γράψει σε ένα βίντεο Q&A ότι πόσο χρονών είσαι. Ναι, αυτός ήμουν εγώ. Και γι' αυτό αν θέλεις μπορείς να με κρατήσεις και από εδώ και πέρα θα ανεβάζω εγώ εδώ. Εντάξει, για να είναι ok. Τώρα αυτό το ανεβάζω εδώ πέρα στην Νούρ Σίλι για να σε ενημερώσω, να ξέρεις να έχεις εδώ το νου σου. Εντάξει. Και ότι θα σχολιάσω από εσένα, επειδή είπες ότι, επειδή το έχω δει, γι' αυτό τώρα το λέω, ότι δεν σε πειράζει να σχολιάζουν οι άλλοι για σένα, θα σχολιάσω τα πάντα από σένα. Τα πάντα. Τα πάντα, και το τι έχεις πιει και από... Τα πάντα, ρε. Τα πάντα. Ό,τι μπορώ να σχολιάσω. Γιατί αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω γιατί. Μάλλον μετάνιωσε που έκανε τα βιντεάκια αυτά. Όχι απλά μου έγραψε. Όχι, δεν μετάνιωσα.
σχόλια για το τι έγινε, ήρθε και μας ξανααπάντησε. Ξαναέφτιαξε βίντεο στο οποίο μου απάντησε. Και πρωτού να ξεκινήσουμε το βίντεο, κάντε ένα like στο βίντεο, κάντε ένα subscribe στο κανάλι. Και λοιπόν πάμε χωρίς να καθυστερούμε για να δούμε τι έχει να μας πει ο Noir Silly. Καταρχάς να δώσουμε έμφαση στα σχόλια. Silly. Εγώ είχα πει ότι ίσως δεν είχες υπομονή. Α, ναι, και αυτό που ήθελα να πω, συγγνώμη που σταματάω, αυτό που ήθελα να πω εκείνο το βίντεο, ότι, γιατί μπερδεύτηκα, δεν είναι ότι μου αρέσει η δυσλεξία σου που είπες ότι δεν έχεις, αλλά εγώ έχω, είναι ότι μου αρέσει ο τρόπος που αντιδράς και που εκνευρίζεσαι. Αυτός ο τρόπος εμένα με χαροποιεί, είναι ο πιο ευχάριστος. Δεν ξέρω γιατί, με κάνει ευτυχισμένο, με κάνεις να γελάω. Πώς θα καταφέρνεις ρε, αλήθεια, μπράβο σου. Αυτό σου το δίνω. Μεγάλο respect εδώ, αλήθεια. Και διέγραψε στα βιντεάκια. Εδώ μας απαντάει. Και όπως το είπες, ναι, δεν είχα και πολύ Εν τω μεταξύ, αν δεις εδώ, λέει πριν ένα μήνα, τέλος πάντων. υπομονή. Λέω, ένας νέος που δεν έχει υπομονή. Ναι, θέλω να μαντέψεις εν τω μεταξύ πόσο χρονών είμαι και άμα κάνεις βίντεο σχολιασμού νούμερο... ναι, δεν θυμάμαι, περίμενε. Πω ρε ζήλι ρε φίλε θα γίνω, ρε ζήλι γίνομαι. Εντάξει, έχει περάσει που το εγώ δεν θυμάμαι. 8, 9, 10, 11, ωραία. Ναι, μόλις κάνεις το βίντεο σχολιασμού νούμερο 12, ωραία. Ναι, συγγνώμη, έκανα λίγο παύση γιατί ήθελα να θυμηθώ τι ήθελα να πω. Ναι, στο βίντεο σχολιασμού 12 που θα κάνεις, Παναγία μου, θέλω να μαντέψεις το πόσο χρονών είμαι, πρώτον αυτό, και δεύτερον, αν, ναι, θέλω να μαντέψεις το πόσο χρονών είμαι και εγώ θα γράψω, εντάξει, την ηλικία μου στο βίντεο σχολιασμού 12 που θα κάνεις. Απλά θέλω να δω άμα το βρεις, γιατί το έχω λίγο απορία. Γιατί κανένας δεν έχει βρει την ηλικία μου. Γι' αυτό θέλω να δω. Υπομονή. Πολύ άσχημο ξεκίνημα. Αλλά μετά γράφει κάτι άλλο που δεν περίμενα. Συγγνώμη που το σβήσα και ναι, ισχύει, έγραφα πάρα... Συγγνώμη που τα γράφω έτσι, αλλά πηγαίνω... Το μόνο που θα σου πω, έτσι για να σε βοηθήσω λίγο, πάω γυμνάσιο. Μόνο αυτό σου λέω, τίποτα άλλο. Πολλά και το βίντεο που έσβησα το δεύτερο είναι πάρα πολλά πράγματα, πίστεψέ με, αλλά έγινε κάτι γι' αυτό γράφω έτσι. Και αναγκάστηκα να τους σβήσω, γιατί από τη μία μου άρεσε... και κράτα τη σημαία, μπράβο. Αυτά τα πράγματα που είπα. Ναι, λίγο το προχωράω. Να πω και λίγο παραπάνω κάποια πράγματα, λίγο παραπάνω και λέω, ξέρεις κάτι, σβήσω και ανέβαζε καινούριο γι' αυτό, ναι, θα ανεβάζω καινούριο, άρα πρέπει να κάνεις και άλλο βίντεο σχολιασμού, άμα θέλεις βέβαια και κάτι άλλο, κράτα τη σημεία. Μπρο, ούτε τελείες, ούτε κόμματα, τίποτα, μπρο, όλα κουτουρού. Σαν τον κόκκου. Σχολείο πάτε, εγώ απορώ, σχολείο πάτε ρε μπρο. Και αν πάτε, τι κάνετε στο σχολείο? Όχι ρε, δεν πάμε σχολείο, εκεί πάμε μέσα σε βουνό. Βασικά σε βουνό να πηγαίναμε, πιο καλά θα τα μάθαιναμε τα γράμματα. Τέλος πάντων, δεν λέω κάτι. Από ό,τι θυμάμαι έκανες 2 σορτάκια και ένα ολόκληρο βίντεο. Εμείς θα εστιάσουμε... Κανονικά ήθελα να εστιάσεις και στα σορτάκια, γιατί εκεί συνέχιζα να λέω λίγο παραπάνω πράγματα που ήθελα να πω. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Στο ολόκληρο βίντεο. Δεν θα δούμε τα σορτάκια βέβαια, αλλά είπες συγγνώμη. Έπρεπε, τέλος πάντων. Μην απολογείσαι καθόλου. Δεν πειράζει, τέλος πάντων. Μπορεί να είναι κάτι προσωπικό δικό σας, μπορεί να μετανιώσατε, μπορεί να... Όχι, εγώ ποτέ δεν θα μετάνιωνα. Και το προσωπικό αυτό ήταν λόγω της αδερφής μου και σου είπα, εντάξει. Είχατε υπομονή. Δεκτό από μένα. Να το ξέρετε, εγώ δεν είμαι τυπάς που θα... Που πάλι καλά δεν είσαι ο τυπάς που λένε τώρα που χάλασες τα σχέδια. Γιατί που χάλασες τα σχέδια, εγώ ετοίμασα να κάνω βίντεο ρε. Ήθελα να κάνω βίντεο. Τι που το χαλάς ρε. Δεν σου ξανά, δεν λέω ξανά για σένα. Δεν σου ξαναμιλάω εσένα ρε, αλήθεια, ντροπή σου για το λογαριασμό που σου έδωσα. Ναι, όχι, εντάξει. Δεν είσαι τέτοιο άτομο, τώρα κάνω πλάκα. Πειράζω, εντάξει. Και μην γίνεις τέτοιο άτομο, αλήθεια. Εντάξει,
Αλήθεια. Ναι, δεν σου μουτζώνω. Απλά έχω αυτό με τα χέρια, πώς το λένε ρε φίλε, δεν ξέρω. Συγγνώμη. Αυτός μου κάνει βίντεο ρε φίλε και το διέγραψε. Τι βλάκας ας πούμε, όχι, εγώ δεν θα κάνω τέτοια πράγματα. Το ξέρω. Με τίποτα. Γιατί είναι και το συναίσθημα το ότι είχες χαρά, λες θα το βάλω στα πλάνα μου να το κάνω και βλέπεις το διέγραψε. Και ακόμα έχω και χαρά. λες, ρε φίλε τώρα μου ακυρώνει τη δουλειά, γιατί το κάνει αυτό τώρα. Ο καθένας ξέρει τι κάνει. Ναι, μην πεις γιατί φαίνε. Α, ναι. Καλά Μην πεις γιατί φαίνεσαι έτσι. Η κάμερά μου είναι χάλια μαύρα. έκανες ρε φίλε που το διέγραψες, αλλά εκτιμώ κιόλας που ξανά έκανες βίντεο. Οπότε πάμε να δούμε το βίντεο. Γεια σου, Ακρίτα GGX. Λοιπόν, Το είπες και σωστά, Ακρίτα. Α, ναι. Θα το πω και εδώ πέρα, δεν με νοιάζει. Μοιάζεις με το Μάνο, πρώτον, δεύτερον, και έχετε το ίδιο DNA. Ναι, το λέω για να εκνευριστείς, γιατί μου αρέσει να σε βλέπω να εκνευρίζεσαι. αυτό. Πρώτο short και το δεύτερο που ήταν βίντεο και σου σχολίασα. Που εντωμεταξύ μ' αρέσει που είπες ότι δεν θέλεις ορτάκια. Τέλος πάντων. Ναι. Τώρα θυμήθηκα κάτι πολύ σημαντικό. Είπες, γιατί τώρα το θυμήθηκα, ναι, Alzheimer. Είπες ότι με είδες στο TikTok. Ναι, έχω TikTok, έχω Instagram, έχω τα πάντα. Ό,τι θες έχω. Αλήθεια σου λέω. Που πιο πολύ διάσημο, δεν το λες διάσημο, εντάξει. Δεν θέλω να με, πες το, πώς το λένε μωρέ. Δεν θέλω να με, πώς το λένε ρε. Που λένε, εγώ είμαι διάσημος, εσύ δεν θα γίνεις ποτέ. Πώς το λένε ρε. Τέλος πάντων, κατάλαβες, δεν είμαι ψώνιο, θυμήθηκα. Δεν είμαι ψώνιο. Που το λέω, είμαι διάσημος, εντάξει. Παίρνω καλά νούμερα. Που λέει ο λόγος δηλαδή. Με αυτά που έχω ανεβάσει, κάποια συγκεκριμένα έχουν πάει 1000 προβολές. Που αυτά για μένα είναι perfect. Ναι, προσπαθώ τώρα να μιλάω τώρα λίγο και αγγλικά, γιατί εντάξει στο παραπροηγούμενο βίντεο έγινα ρεζίλη, τέλος πάντων. Ναι, όπως είπα και δεν το άκουσες, δεν ξέρω γιατί, έχω δυσλεξία, ξαναλέω, γιατί δεν το άκουσες. Και δεν είπες κάτι γι' αυτό. Μην ορκίζεσαι, δεν χρειάζεται. Ναι, εντάξει, εγώ είμαι έτσι. Άμα δεν ορκιστώ ρε φίλε, δεν το εννοώ. Εσύ αδερφή μου. Δεν ξέρω γιατί. Έχω Ναι, Μιχάλη, ναι. Μπράβο ρε, ωραίος. Ήθελα να πω έχω 2 αδέρφια. Βασικά, 1 αδερφή και έναν αδερφό. Όπα ρε, κάτσε μισό λεπτό. Όχι, γιατί τώρα μπερδεύτηκα. Κάτσε ρε μπρο, εσύ μου είχες πει στα σχόλια ότι δεν είχες υπομονή και τα σβήσεις. Μετά μου είπε... Ναι, γιατί εγώ νόμιζα ότι τα έσβησα εγώ. Και ότι εγώ έκανα βλακεία. Και ότι τα έσβησα εγώ κατά λάθος. Αλλά μετά ανακάλυψα ότι τα έσβησε η αδερφή μου. Γιατί λέω ρε φίλε, δεν θυμάμαι να τα έσβησα εγώ. Αφού δεν το πείραξα αυτό το κανάλι καθόλου. Είπες ότι αυτά που είπες σε εκείνο το βίντεο σ' αρέσαν, αλλά μετά είπες να το διαγράψω. Α, ναι, αυτό το βίντεο που κάνω τώρα θα είναι λίγο παραπάνω. Τώρα λες... Ελπίζω να μην σε προχώρω. Μπρο, δεν ξέρω τι είναι αυτό ρε μπρο τώρα. Μπερδεύτηκα. Τώρα το παρατήρησα. Γιατί το βίντεο ονομάζεται 1η Απριλίου 2026. Ναι, δεν ξέρω, δεν ήθελα να βάλω τίτλο. Αυτό το άφησα επίτηδες για να δεις ότι... Ναι. Βάλτε ένα τίτλο ρε μπρο. Συγγνώμη, εντάξει. Θα βάλω σε αυτό. Κάτι είναι. Όλο αυτό. Εντάξει, μπορεί να μην έβαλα σε αυτό, θα βάλω σε αυτό όμως. γιατί. Έχω 2 αδέρφια που αυτό το κανάλι δεν είναι δικό μου κανάλι. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω, απλά το έκανα στην τηλεόραση. Είμαι στο ίδιο δωμάτιο με τη τηλεόραση. Απλά εκεί πέρα είχα και το τηλεκοντρόλ και ήμουν σε φάση. Φάε ρε, φάε το τηλεκοντρόλ, δεν το θες. Εντάξει, μου αρέσει να κάνω κι εγώ πλάκες, δεν ξέρω γιατί. Είναι της αδερφής μου. Είδα και το περιεχόμενο. Ναι, άστο, μην το σχολιάσεις, please. Σε παρακαλώ, σε οικετεύω. Μην κάνεις βίντεο με το περιεχόμενο της αδερφής μου. Σε κλιπαρώ ρε, αλήθεια. Αλήθεια, πέφτω στα γόνατα. Μην, στο λέω εγώ ρε, μην κάνεις περιεχόμενο με αυτά που ανεβάζει η αδερφή μου. Μην το κάνεις.
Αλήθεια. Please. Αλήθεια. Μην. Αυτό δεν είχα κι εγώ πολύ υπομονή, γιατί άργησε. Πού θα ζει ρε bro? Ναι, μένω στο ίδιο σπίτι με τα αδέρφια μου, λογικό να ακούγονται φωνές. Αλλά τώρα έχω υπομονή να περιμένω. Και εδώ τις φωνές ακούγονται από τον αδερφό μου, τέλος πάντων δεν θα πω παραπάνω. Α, πώς γίνεται αυτό? Πριν δεν είχες υπομονή, τώρα έχεις υπομονή. Ανθρώπινη. Δεν ξέρω. Εννοούσα ότι θα κάνω υπομονή μέχρι να κάνεις το βίντεο, μέχρι να το ανεβάσεις, μέχρι να κόψεις αυτά που θέλεις. Ναι, αυτό ήθελα να πω, το είπα λίγο όπως να είναι, φάουλ, δεν πειράζει. Εκεί, bro. Το λέω εδώ, κάτι είναι γι' αυτό. Να το πω έτσι, συγγνώμη που τα έσβησε η αδερφή μου. Δεν ξέρω. Όντως, αλήθεια, συγγνώμη. Ναι, ξέρω, δεν σε πειράζει, αλλά sorry, αλήθεια, sorry. Απλά, αυτό το κανάλι δεν είναι δικό μου. Είναι της αδερφής μου. Μακάρι να ήταν δικό μου, αλήθεια, μακάρι να ήταν δικό μου. Ρε, δεν σου κάνω πλάκα. Αυτά που ανεβαίνουν εδώ πέρα είναι λίγο ό,τι να είναι. Και όντως είναι ό,τι να είναι. Τέλος πάντων, δεν λέω παραπάνω. Δεν είναι δικά μου, είναι της αδερφής μου. Εγκρίνει και αδερφός. Τώρα, όποτε θέλει ξανά, Εγκρίνεις, ξαναεγκρίνω. Εντάξει. σχολίασέ με. Εν τω μεταξύ, δεν θέλω να κάνω spoil, αλλά ξέρω πόσο χρονών είσαι, γιατί είδα το βίντεο με τα λεωφορεία. Ξέρω πόσο είσαι. Δεν θα πω, γιατί θα κάνω spoil. Εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Εκτός άμα έχεις ανεβάσει ήδη το Q&A, τότε εντάξει. Αλλά ναι, κατάλαβες. Να πω λίγα Αυτό κάνουμε. κάποια πράγματα πολύ γρήγορα. Yes. Ναι, συγγνώμη που μιλάω τόσο πολύ. Ναι, είμαι λίγο μπουρουμπουρου, τέλος πάντων. Που είπα στο βίντεο εκείνο. Πρώτον, Που εκείνο από ό,τι θυμάμαι ήταν πιο μεγάλο από αυτό. Ήτανε Ναι, κάπου εκεί ήταν, 20 κάτι λεπτά. 20-22 λεπτά κάπου Ναι. εκεί ήταν. Αυτό τώρα είναι 10 λεπτά. Πες τα χήμα και τσουβαλάτα ρε bro. Πες ότι είμαι χοντρός. Εντάξει, όχι, δεν θέλω να είμαι τόσο κακός. Εντάξει. πρώτον, Ναι, θα είμαι σε φάση. Ναι, ρε, είσαι χοντρός, ρε. Χάσε κιλά, ρε. Γίνε 62 κιλά. Πρέπει να γίνεις 62 κιλά. Πήγαινε, κάνε γυμναστική κάθε μέρα γιατί είσαι πιο χοντρός και από το χοντρό, ρε φίλε. Όχι, εντάξει, είπαμε. Δεν θα είμαι κι έτσι. Εντάξει, είπαμε. πραγματικά είσαι ό,τι καλύτερο. Είσαι Ναι, έχεις μεγάλο respect από μένα στα αστεία που βάζεις. Μεγάλο, τεράστιο respect. Αλήθεια, 10 στα 10 είναι τα αστεία που λες. μικρός Και ο τρόπος που εκνευρίζεσαι. Ο τόπος. Ποιος τόπος, ρε. Ναι. Θέλω να πάω στον τόπο που γεννήθηκε ο προ παππούς μου. Τι βλακίες λέει. κύριος, είσαι πραγματικά πολύ καλός. Ευχαριστώ. Δεύτερον, μοιάζεις, Τίποτα, 50 ευρώ. ναι θα το πω και δεν με νοιάζει να σε εκνευριστείς, με το Μάνο. Νεύρα. Κοίτα εδώ. Το βλέμμα του δολοφόνου. Ο δολοφόνος κατούρισε διπλά μου. Όχι, εντάξει, συγγνώμη. Πω ρε φίλε, αυτόν εδώ τον τύπο δεν τον πλησιάζεις ούτε με σφαίρες. Άμα πεις ότι μοιάζει με το Μάνο, θα βρει που μένεις και θα σε σκοτώσει, το κατάλαβες. Ναι, πέσε κιόλας κάτω ρε. Σας προκαλώ θα πέσω Τώρα μόνος μου θα πέσω. Μην το έχω και το ξανακούσα, αλήθεια σας μιλάω. Και εσύ ρε bro. Τι να κάνω. Έχει γίνει φήμη πλέον ότι μοιάζει με το Μάνο. Άμα δεν το πω εγώ δεν θα το πει κανείς. Γιατί μου το κάνετε τώρα ρε Δεν μοιάζω. Πες μου λίγο, είσαι ξάδερφός του, γιατί δεν γίνεται. Ναι, αλήθεια. Δεν γίνεται να παίρνεις το μάλι του ρε, αλήθεια. Δεν γίνεται, δεν γίνεται, κοίτα εδώ μαλλί. Έχεις το ίδιο μαλλί με το Μάνο. Και τι πάει να πει αυτό. Το ίδιο. Και μην μου πεις ότι διαφωνείς, γιατί θα διαφωνήσω κι εγώ. Λοιπόν, θα κάνω ένα cut
για να δω αν βρω κάτι ενδιαφέρον. Για να σχολιάσω. Γιατί εντάξει, πρέπει να κάνω κι εγώ cut. Δεν θέλω να ανεβεί αυτό 1 ώρα και αυτό να είναι λιγότερο. Εντάξει. Ναι, ρε, ξαδέρφια. Τώρα, ναι, βρήκα κάτι. Ναι. Ξαδέρφια. Γιατί όχι. Δεν θα μπορούσε. Θα μπορούσε. Για να ξέρεις. Τόση ώρα. Αυτά που έλεγα και αυτά που λέω. Τρολάρω για να ξέρεις. Κάνω πλάκα, σε πειράζω. Για να ξέρεις. Το λέω να σημειωθεί αυτό. Γιατί μου αρέσει να πειράζω τους άλλους. Τέλος πάντων, ναι. Ναι. Αυτό το σημείο μου αρέσει. Αυτό το σημείο μου αρέσει. Που με σχολιάζεις εδώ. Δηλαδή, ακόμα το θυμάμαι, ρε φίλε. Και μην νομίζεις ότι δεν θυμάμαι. Τι είναι αυτό τώρα? Τι είναι αυτό τώρα το υφάκι? Δεν νομίζεις, ρε φίλε. Εγώ πουλά καραμέλας, ρε φίλε. By the way, εδώ μέσα τι έχει? Αχ, άντρες έχει. Πού να σου Δεν παίζω. Εγώ δεν παίζω με αυτά, το κατάλαβες. Θα έχεις μπλέξιμο μαζί μου, το κατάλαβες. Αν τα μπλέξεις μαζί μου, εγώ έχω ξαδέρφια και φωνάξω σεντήρων, το κατάλαβες. Αν δεν το κατάλαβες, δεν με νοιάζει, θα βρω που με... Πλάκα κάνω. Ρε, τι είναι αυτό με το τηλεκοντρόλ? Ακόμα κι εγώ σχολιάσω τον εαυτό μου, ρε φίλε. Τι είναι αυτό με το τηλεκοντρόλ? Καραμέλες πουλάω, ρε. Καραμέλες να πουλάω, δεν θα έκανα έτσι. Έλα, πάρ' το, έλα, λεφτά σου δίνω, ρε, 5 ευρώ. Σημαία. Εντάξει, κράτα τη σημαία. Ναι, κράτα την μέχρι να χτύπα ξύλο να πεθάνεις, ρε. Αλήθεια σου λέω, αυτή η σημαία είναι ό,τι καλύτερο. Είναι το α και το ω. Κι ας μην μου αρέσει η ιστορία της Ελλάδας. Δεν πειράζει. Μου αρέσει όμως η σημαία. Και υποστηρίζω και ομάδα ποδοσφαίρου και μπάσκετ. Τέλος πάντων, δεν θα πω παραπάνω γιατί εντάξει. Σε παρακαλώ, κράτα την. Ναι, το είπα ότι έχω TikTok και Instagram. Γιατί εσύ κυρίως, το ήξερες. Γιατί με είδες. Τώρα πώς με βρήκες και γιατί στο TikTok δεν ξέρω. Μπράβο σου. Έχεις πολύ υπομονή. Που θέλω, αν μπορείς, γιατί θέλω λίγο και απόδειξη. Αν γίνεται στο βίντεο σου να δείξεις ένα κλιπ από το TikTok, από μένα. Θα σου δείξω τη φάτσα μου για να δω βέβαια αν βρήκες εμένα. Γιατί μπορεί να μην βρήκες εμένα και να βρήκες κάποιον άλλον. Τέλος πάντων, δεν είναι σημασία. Ναι. Που εν τω μεταξύ θα μπορούσα να σε σχολιάσω και στο TikTok, αλλά λέω, ξέρεις κάτι, μπορεί να μην πάει καλά. Όχι ότι εδώ στο YouTube θα πάει καλά. Στο TikTok θα πήγαινε πιο καλύτερα από το YouTube. Δηλαδή το TikTok θα πήγαινε πιο καλύτερα από το YouTube, αλλά τέλος πάντων. Πραγματικά το καλύτερο. Χαίρομαι που το ακούω, bro. Βέβαια, είχα πει κι άλλα λίγα πράγματα. Αλλά δεν έχω κινητό. Δεν έχω το κινητό μου να δείξω το TikTok μου, αλλά λέω, ξέρεις κάτι, άστο, γιατί μπορεί να με σχολιάζουν να λένε γιατί βάζεις το TikTok στο YouTube, δεν πρέπει να λες ότι έχεις TikTok ενώ είσαι τόσο... Τι σε νοιάζει? Εγώ λέω ότι έχω TikTok για αυτούς που θέλουν να με ακολουθήσουν. Αν εσύ δεν θες να με ακολουθήσεις, μην με ακολουθήσεις, ρε. Μη σχολιάζεις αμέσως. Θα σας πω 2-3 γρήγορα γιατί... Ναι, ήθελα να το βγάλω από μέσα μου, τι να κάνω. Πρώτον, θέλω Άντε ρε, τελειώνε. αν μπορείς, Όχι εσύ, αυτός, εγώ δηλαδή. πόσο χρονών είσαι? Έχω απορία. Ξέρω πόσο είσαι, γιατί το έψαξα. Δεν θα πω, γιατί μπορεί να σποιλάρω, εκτός αν έχεις κάνει ήδη το Q&A, ξαναλέω. Πραγματικά. Αυτό εδώ μου το έγραψε και ένας. Και, περίμενε, επειδή θα πεις πόσο χρονών είσαι, θέλω να μου πεις και το όνομά σου. Τι να κάνω, θέλω να μάθω λίγα πράγματα για σένα, ρε, GGX. Αν δεν σε σχολιάσω εγώ, δεν θα μπορεί να σε σχολιάσει κανένας. Δεν θα ξέρουμε κάτι για σένα, καταλάβες. Λίγο να ξέρουμε για σένα. Και αν πεις, θα πω κι εγώ την ηλικία μου, θα πω κι εγώ ποιος είμαι, θα πω το όνομά μου, που εντάξει δεν είναι και δύσκολο να μην το βρεις, δεν θα πω παραπάνω. Και by the way, Όποιος ξέρει.
είπα σε ένα βίντεο τα λεωφορεία, ας πούμε, για παράδειγμα, έτσι σας κάνω και ένα spoil. Όσοι δεν το είδατε, ας πούμε, Ναι, όποιος δεν το είδε να πάει να το δει τώρα. θα φέρει έτσι για την πλάκα, αλλά είναι πραγματική μου ηλικία. Είναι, κάτσε γιατί εσείς είστε και ό,τι να είναι. Είναι αυτό εδώ, αυτό εδώ. Παρατεμιάν, Μίτσο, πιέστηκε γιατί. Ναι, αυτό το λέω επειδή ξέρεις εσύ, γιατί το λέω. Παρατημένα αυτοκίνητα. Αυτό εδώ. Εδώ έχει spoil για το πόσο χρονών είναι. Γιατί ναι, το λέει για πλάκα. Δεν θα πω κι εγώ κάτι παραπάνω. Δεν θέλω να πω. Δεν θέλω. Όποιος ξέρει, ξέρει. Όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο σχολείο. Ωραία φίλε, ακόμα θυμάμαι ρε φίλε το βίντεο σχολιασμού που είχες κάνει και είχες σχολιάσει αυτόν τον τύπο που είχε πει, ξέρω εγώ, κάτι συγκεκριμένο και στο κοροϊδέψες έτσι όπως το είπε και είπες Μίτσο, πιαστιέτη. Έρχεται ένα δυνατό Q&A. Βασικά δυνατό μην το λέμε. Μόνο εσύ και εγώ το ξέρουμε, άντε και λίγα άτομα. Ανάλογα και οι ερωτήσεις θα είναι δυνατό το Q&A. Γράψτε κάτω στα σχόλια ερωτήσεις για να γίνει ένα Q&A. Γράψτε του. Μάθετε κάποια πραγματάκια για το GGX και γενικά για τη φάση. Γιατί θα έλεγα ότι μοιάζεις 21, Δεν λέω πόσο είσαι, δεν λέω γιατί θα σποιλάρω. 18, κάπου εκεί. Το έχω ψάξει πολύ το θέμα. Δεν θα έλεγα παραπάνω. Κοντά έπεσε. Ή 18 ή 21 είσαι, κάπου εκεί. Δεν θα βάλω παραπάνω, γιατί δεν σε βλέπω για παραπάνω. Κοντά έπεσε, αλλά δεν λέω κάτι άλλο. Ναι, όντως δεν είσαι για παραπάνω. Και αν το θέλεις βέβαια, και εσύ, Ναι. μπορώ. Ναι, είπε, ναι, δεν άκουσα ένα ναι ή ένα όχι, αλλά εγώ θα το πάρω ως ναι, ό,τι θες να δεις τη φάτσα μου. Και γι' αυτό, ναι, επειδή δεν μπορώ να γυρίσω την κάμερα, θα γυρίσω το κινητό μου για να με δεις, ναι. Και γι' αυτό τώρα θα δείξω το πρόσωπό μου. Αν μπορείς, βάλε στο edit, επειδή εγώ δεν ξέρω, στο δικό σου βίντεο βάλε drums στο edit, αν μπορείς. Λοιπόν, έλα. Ναι, το κάνω λίγο χάλια. Τέλος πάντων. 3, 2, 1. Ναι, για λίγο, γιατί δεν ξέρω αν φαίνομαι, αν όχι. Θα το πάω λίγο μακριά. 1, 0. Κάτσε, θέλω να πάρω και πόζα για να με βάλεις στο background. Ναι, πάω λίγο μακριά, πάω και λίγο κοντά για να σε βολέψω λίγο με το edit. Ναι, τέλος πάντων. Μακάρι να φάνηκα, που φάνηκα, ξέρω, μισό. Ναι, συγγνώμη που δεν μπορώ να δείχνω για πολλή ώρα τη φάτσα μου, αλλά το θέμα είναι ότι δεν μπορώ να γυρίσω το κινητό μου, ενώ την κάμερα δεν μπορώ να κάνω, περίμενε, για να σου δείξω να καταλάβεις, περίμενε, συγγνώμη τώρα γι' αυτό, δεν μπορώ να δεν έχει αυτό εδώ το κινητό μου, δεν ξέρω γιατί, δεν έχει αυτό ας πούμε, μπορώ να το κάνω έτσι, να με δεις, φαίνομαι. Νομίζω φαίνομαι. Τώρα θα πεις, γιατί δεν το κάνεις εδώ. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Με βολεύει τώρα αυτό το κινητό, δεν με βολεύει αυτό. Φαίνομαι. Ελπίζω να φαίνομαι. Ναι, δεν είμαι και ωραίος. Τέλος πάντων. Και θέλω να μου πεις έτσι, πόσο χρόνο να με κάνεις έτσι για να δω. Εντάξει, αυτό ήθελα να πω. Γιατί αν δεν φάνηκα από την άλλη σου φαίνομαι από εδώ. Κάτσε να κάτσω σε ένα σημείο για να με κάνεις edit. Ναι, έκατσα λίγο πολύ ώρα. Τώρα αν μπορείς να με κάνεις έτσι ή αλλιώς δεν ξέρω. Θα το βρεις εσύ, ξέρω. Γιατί κάνεις και πολύ ωραίο edit. Εσύ. Λοιπόν,
Αυτό εντάξει. Τώρα είδες τη φάτσα μου, θέλω να μου πεις, να με κρίνεις. Αλλά Γιατί θέλω να ξέρω. αυτή τη φορά να έχω και τα μούτρα μου. Δηλαδή να βλέπεις και το πρόσωπό μου. Άμα το θέλεις. Α, ναι. Θέλω, γιατί μόνο από σένα θέλω να ξέρω. Μόνο σένα εμπιστεύομαι σε αυτό το θέμα. Θέλω να μου πεις από το 1 μέχρι το 10 αν είμαι καλός, αν είμαι ωραίος. Τέλος πάντων, ξέρεις εσύ. Και τώρα θα μου πεις, ξέρω, τι είμαι κόμενα για να σου πω αν είσαι ωραίος. Εντάξει ρε, εντάξει. Δεν το λέω για κακό, εντάξει. Βέβαια. Για πες, είμαστε συμφωνοί. Αφού μου το ρώτησες, θα σου απαντήσω σχετικά με αυτό. Όπως είχα κάνει και με το άλλο παιδί, τον Παλτομέξ, το βίντεο Baltomex, σε φάση γελιότητας. Σχολίασα, με σχολίασε. Ναι, εντωμεταξύ αυτό τώρα έχει γίνει από μένα, αν το σκεφτείς έτσι. Βασικά από τον άλλον που σχολίασε το 2J, εσύ το είδες, τον σχολίασες, που εγώ σε σχολίασα, που σχολίασες, έγινε όλο αυτό που κοροϊδεύες εσύ. Γιατί είπες ότι εσύ όλο αυτό το κοροϊδεύες κάποια στιγμή. Κι εγώ το κοροϊδεύα, είμαι σε φάση, εντάξει, σιγά. Αλλά ρε φίλε, να σχολιάζεις αυτόν που σχολίασες εσύ, αυτόν που σχολίασε αυτόν, που αυτό σχολίασε κάποιον άλλον, είναι λίγο, ρε φίλε, αστείο, ανέκδοτο. Σχολίασα, με σχολίασε. Σχολίασα, με σχολίασε. Ας το ασχολίαστο. Δηλαδή ήταν η φάση που κοροϊδεύα εγώ πριν πολύ καιρό, που κάνα κάτι κανάλια στην Αμερική. Ναι. Συγκεκριμένα ένας που σχολίαζε τα δικά του βίντεο και ήταν η φάτσα του 2, 3, 4 φορές ρε μπρο. Και αυτός το σχολίαζε, λες και δεν ήξερε τι σχολίαζε. Τέτοια φάση bro. Αλλά αυτή τη φορά ήταν ότι σχολιάζαμε ο ένας στο βίντεο του αλουνού συνέχεια. Είναι λίγο η φάση... καταλαβαίνεις, δεν φαίνεται ωραίο. Εντάξει, κάποια στιγμή κουράζει όλο αυτό. Λες εντάξει, κουράστηκα να σχολιάζω συνέχεια το ίδιο ξανά και ξανά και ξανά και ξανά το ίδιο άτομο. Βαρέθηκα. Όχι ότι έχω κάτι μαζί σου, αλλά ρε φίλε, σε βαρέθηκα. Τώρα δίνω παράδειγμα. Αυτό έτσι και για αυτούς που δεν καταλάβανε. Ο Μέξ μου γράψε ότι δεν θα ξανασχοληθεί άλλο και νομίζω είναι η καλύτερη στιγμή γιατί έτσι όμορφα κλείσαμε ρε μπρο. Ναι, εντάξει, ωραίο ήτανε. Εγώ εντάξει, δεν θέλω να ασχολούμαι τόσο πολύ, γιατί αν δεν ασχολούμαι δεν με κάνει αυτό χαρούμενο. Και αυτό εμένα με κάνει χαρούμενο. Που εσύ με σχολίασες, απ' την αρχή με σχολίασες, και αυτό ακόμα το θυμάμαι και θα το θυμάμαι μια ζωή αυτό το πράγμα. Και θέλω, σε παρακαλώ, σε κλιπαρώ, σε οικετεύω. Αν κατάλαβες ποιος είμαι από τη φάτσα και με είδες και με έχεις δει στο TikTok, σε παρακαλώ, ακολούθησέ με για να σε έχω. Άμα είναι να σου στέλνω να μιλάμε από εκεί, σε παρακαλώ, αν μπορείς και έχεις χρόνο. Γιατί αν το κάνεις αυτό, πραγματικά θα με κάνεις έναν πολύ χαρούμενο άνθρωπο. Αλήθεια. Έτσι σχολιασμοί. Και εγώ όποτε φτιάξω το κινητό μου, αλήθεια, θα σε ψάξω, θα σε βρω και θα σου στείλω και θα σου πω, ρε, αυτός ήμουν εγώ, σε σχολίασα, θες να μιλάμε, ξέρω εγώ, ρε. Και πολλά τα παραθυράκια. Γιατί είσαι πολύ καλό παιδί, ρε. Είσαι πολύ καλός. Δεν θέλω να πω κάτι κακό για σένα. Δεν γίνεται να πω κάτι κακό για σένα. Δεν επιτρέπεται να πω κάτι κακό για σένα, γιατί μόνο καλά πράγματα μπορώ να σου πω, ρε φίλε. Μόνο καλά πράγματα. Δεν μπορεί κάποιος να σου πει κάτι κακό. Δεν μπορεί κάποιος να σου πει έκανες αυτό, δεν ήταν... Όχι. Απ' την άλλη είναι γελίο ρε μπρο, εντάξει τώρα. Δεν ξέρω, άμα θες σχολίασέ με εσύ. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Ναι, το ήθελα, γι' αυτό το κάνω κιόλας αυτό. Όποτε θέλεις, κάντο βίντεο σχολιασμού νούμερο 12. Εγώ υπομονή θα έχω και θα περιμένω όσο είναι. Απλά σε παρακαλώ μην αργήσεις. Αν γίνεται. Αλλά άμα εσύ όντως... Τώρα αν έχεις δουλειές, αν ετοιμάζεις άλλα βίντεο, δεν λέω κάτι κακό, δεν θέλω να πω κάτι κακό, δεν λέω κάτι κακό, δεν λέω ντροπή σου που δεν ασχολείσαι μαζί μου. Δεν λέω κάτι τέτοιο, λέω ότι όποτε έχεις χρόνο ρε φιλαράκι. Είμαι σαν από αυτούς που είμαι σε φάση, ρε φιλαράκι, €1 να φάω μια τυρόπιτα, έλα ρε φιλαράκι,
Για τυρόπιτα σου ζητάω να πάω να παραγγείλω. Σε παρακαλώ ρε φιλαράκι. Και πάνε μέχρι τη μέση, μέχρι πίσω ρε. Για να έτσι. Έλα ρε φιλαράκι. 1 ευρώ, μια τυρόπιτα θέλω να πάρω ρε εν τω μεταξύ τώρα ούτε με 1 ευρώ δεν παίρνει τυρόπιτα. Τέλος πάντων δεν θα πω κάτι γιατί θα εκνευριστώ. Δεν ξέρω, ό,τι θες σχολίασε από το κανάλι αυτό. Και γενικά να πω σε αυτό το σημείο ότι όλοι έχετε το ελεύθερο να σχολιάσετε ό,τι θέλετε. Ναι, και γι' αυτό το λέω από τώρα, από εδώ και πέρα, ναι, το λέω, θα σχολιάζω εσένα. Δηλαδή, για αυτά που ανεβάζεις, για αυτά που λες, και μην νομίζεις, δεν θέλω κάτι κακό, γιατί δεν υπάρχει κάποιος λόγος να λέω κάτι κακό, απλά θα βάζω κάτι δικά μου πράγματα, θα λέω κάτι, ότι, ξέρεις κάτι, εκεί ήσουν σωστός, εκεί ήταν ωραίο αυτό που είπες, κατάλαβες. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αν θες, επειδή θα με σχολιάσεις εσύ, θα σε ξανασχολιάσω εγώ. Εν τω μεταξύ είμαι εγώ με το τηλεχειριστήριο έτσι. Θα σε μακερώσω, το κατάλαβες, θα σε μακερώσω. Απλά με τη φάτσα μου, με το πρόσωπό μου, να δεις πώς μοιάζω, πώς είμαι. Που εντάξει, μπορεί να... Φωνάζει ρε μπρο. Σεισμός, δεν είναι κάτι. Κατάλαβες. Ξαναπες το. Αυτό. Κατάλαβες. Πόσες φορές. Αυτά ήθελα να πω. Αυτά ήθελα να πω, για να ξέρεις. Για να ξέρω. Για να ξέρεις. Εντάξει, αυτά ήθελα να πω τώρα. Αυτό ήταν το βίντεο. Τώρα ό,τι θες από εδώ και πέρα κάνε. Εντάξει, αυτό. Ναι, και πάλι 1000 συγγνώμη. Ναι, εντάξει, αυτό δεν έχω κάτι άλλο να πω. Θα τα πούμε, εντάξει. Και αλήθεια, συγγνώμη, για όλο αυτό. Θα τα πούμε όποτε είναι και θα περιμένω. Άντε, γεια.